Παιδιά, έχουμε έρθει Θάσο. Από εκεί έχουμε όντως. Βλέπεις, πού είναι η μαμά σου? Ας το να ζήσει και έχουν ταλαιπωρηθεί τα μαγετικά και τα καημένα. Το είναι αυτό. Πλάκα, να βγάλουν και ψάρι. Κοίτα στα αστεία τι μπορεί να συμβεί. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου. Αυτό μου φέρνει τρόμο. Τι δεν λέγεται Χριστόψαρο, Ξέρεις γιατί λέγεται Χριστόψαρο? Δείτε αυτή τη μαγευτική εικόνα εδώ. Όπα, εκεί είσαι. Δώσε τελειώ. Εδώ σίγουρα όχι. Γεια σου Γιώργο. Λίγο γλυφτέκι άμα... Παιδιά, έχουμε έρθει Θάσο. Έχουμε ξεκλέψει λίγο από την έκθεση Θεσσαλονίκης 31-2 Νοεμβρίου και θα ψαρέψουμε. Βέβαια, ο Στέλιος έχει έναν εξοπλισμό για αριστερούς. Εγώ ψάρω με δεξί, όπως ξέρετε. Όχι ότι με το αριστερό θα έχουμε πρόβλημα. Σημασία έχει να πάμε στη θάλασσα. Και επειδή εδώ έτσι στην πλευρά της Θάσου και αυτά έχει πιο μεγάλα κόκκινα από Κρήτη, πιστεύω ότι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Να πιάσουμε κανένα κόκκινο μεγάλο. Για να δούμε. Και σε κοίτας το θερμικό και πρέπει να κάνω κάτι ρε σε. Για ωστές δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Με έχει σκλαβώσει η φιλοξενία του. Γι' αυτό και πρέπει να τα αποδώσουμε ένα καλό ψάρι. Και να βάλουμε και τα πρώτα στίγματα του GPS του. Είναι τόσο καινούργια όλα. Ούτε ένα στίγμα δεν έχει το GPS πάνω. Ούτε ένα. Είναι completely new. Αφού και τα καλάμια έχουν κάποια ετικέτες πάνω. Μάτι και να βγω. Ναι. Πέτω να κατέβω. Είναι και η Βεντέμα τώρα εδώ πέρα. Εδώ παιδιά σε σχέση με την Κρήτη μαζεύουν ένα μήνα πριν τις ελιές. Και παιδιά απέναντι, δεν ξέρω αν φαίνεται το βουνό, είναι το Άγιο Όρος. Λογικά δεν ξέρω και σίγουρα, θα ρωτήσουμε το Στέλιο. Αλλά έτσι το φαντάζομαι. Επίσης το φοβερό πράγμα σε όλα αυτά, δηλαδή τώρα Θάσο, ένα νησάκι με τρομερή δασική έκταση και όπως λέει και ο Στέλιος, στο πιο άγριο θηρίο της Θάσου ο λαγός, δεν έχει δηλαδή άγρια ζώα και ο κόσμος ζει κυρίως από κτηνοτροφία, γεωργία και τώρα τουρισμός. Τώρα έχουμε σε ένα καινούργιο ξενοδοχείο που έχει κάνει εδώ μια μαρίνα πάρα πολύ ωραία. Θα αφήσουμε τους κάφους εδώ σήμερα και ίσως ψαρέψουμε και αύριο. Τώρα θα δούμε. και στο τιμόνι είναι ο Σάξοπαρ. Ηχοσυστήματα, ωραίο πράγμα ρε παιδί. Έχει κάποια έτσι, εδώ προφανώς για τον αέρα είναι. Ωραίο σκάφος, όμορφο. Και μπαίνω με τον Γιώργο Κάγκον και μου λέει: κοίτα πόσο απλό είναι να πηγαίνω με 180 στον πάγο Με κάρτα. και να στρίβω ακριβώς ανάμεσα στα δέντρα σε επίπεδο χιλιοστού, όταν όλο αυτό το κάνω με μια ολιόλουστη μέρα. Έτσι ακριβώς. Έτσι και εσύ. Έτσι το περιγράψεις. Τώρα ήρθαμε εδώ, βρήκαμε ένα σημείο. Εδώ πέρα, βάλαμε το στίγμα εκεί πέρα και θα δούμε εδώ τι θα γίνει τώρα. Έχουμε βάλει τώρα την κλίμακα 50 μέτρα που είναι σημαντικό για να βρεις πόσο κοντά είσαι στο σημείο και να βρεις πού βρίσκεσαι. Σχετικά με αυτό, North Up είναι για μένα σημαντικό για να βρεις ανά πάσα και στιγμή που βρίσκεσαι. Και έχουμε βάλει και την ηλεκτρική μας για να έχουμε χρόνο να ετοιμαστούμε. Ωραία. Τέλεια, εξαιρετικά. Τουλάχιστον Στέλιο έχεις πάρει όλα τα πράγματα που με βολεύουν να κάνω PR, έχεις καλό κόμπο. Ναι. Έχεις πάρει πλάνους καλούς που μου αρέσουν. Τι, έτσι σ' άφηνα. Κόψε τις ετικέτες από τα καλάμια.
Ευτυχώς δεν έχει ζελατίνη το σκάφος ακόμα. Θα βγάλουμε και τη ζελατίνη του σκάφους. Έχουμε βάλει τα καλαμάκια μας και είμαστε εκεί. Θα σταματήσουμε λίγο να βγάλουμε από κάτω. Πιο μετά μας σιγά. Εδώ είμαστε ριχάκι, θα βάλω 100 γραμμάρια τώρα. Και μόλις θα ρίξω θα αφήσω και θα σταματήσουμε και την ηλεκτρική. Ναι. Ναι, τώρα την έχουμε κρατήσει για να μην χρειαστεί να ξαναγυρίσουμε στο σημείο και να κάνουμε διάφορα. Μόλις ρίξουμε θα τη σταματήσουμε. Γιατί δεν θέλω να ψάρουμε στο ίδιο σημείο. Ναι, θα περπατάμε. Άσε να κατέβει και πρώτη φορά να δουλέψει λίγο το μοτέρ. Άρα θα παρακολουθήσουμε το πρώτο catch στη Βόρεια Ελλάδα, έτσι. Ναι, ήταν στο πρώτο κομμάτι, έτσι. Με φόντε Άγιο Όρος. Πολύ ευλογημένο ψάρι. Τσαούσι είναι, να ξέρεις. Ελπίζω να έχεις και καμιά απόχη, Θες και απόχη, δηλαδή. Έχουμε απόχη. Κοίταξε, με αριστερό μοτέρ, χωρίς στίγματα, χωρίς τίποτα, καλά πήγε η πρώτη. Πάρα πολύ καλό νομίζω. Άμα δεν το χάσω, γιατί θα χάσω το και χάνω και κάνω λίγα κενά. Καλά, δεν κάνω, αλλά... απόχη έχουμε όντως. Είδε τι χρειαζόμαστε. Έχω 50 μέτρα ακόμα. Και είναι μικρά τα αγκιστράκια. Κάτσε. Το βλέπεις, ήρθε. Ήρθε το τσαουσάκι το πρώτο. Τάκ. Όπα! Τσαούσι! Η παραγγελία βγήκε. Άπα! Άντε! Είχαμε παραγγελία το τσαούσι. Λοιπόν, κοίταξε τώρα εδώ τι γίνεται. Η μητέρα. Βάζεις το ψάρι, εδώ. Έχουμε και λέμε τώρα. Ένα μικρό τσαουσάκι. Γίνει και στραβό, το βλέπεις. Αχ, ναι. Έχει τέτοιο. Εντάξει. Θα μπορούσαμε το ελευθερώναμε σε μέγεθος, αλλά έχει φούσκα, παιδιά, και δεν υπάρχει λόγος. Και είναι και ευκαιρία για να κάνεις και τζιμ, Ωραία. Και μπαίνει ακριβώς πάνω από το κόκαλο. Αισθάνομαι λες και είμαστε σε πανελλήνιο πρωτάθλημα ψαρωτούφεκου. Κάνουμε αναγνώριση τόπων, αλλά με μόνη διαφορά ότι δεν βρίσκουμε τόπους. Και έχει βάλει και ένα αεράκι εδώ πέρα, κάμποσο. Ταξιδεύουμε με 3,5 κόμβους και ψάχνουμε. Λοιπόν, παιδιά, το καινούργιο update λέει το εξής, ότι έχουμε έρθει στα ριχά για βολές, γιατί τα βαθιά η αναζήτηση δεν πήγε πολύ καλά, δεν βρήκαμε κομμάτια, οπότε εντάξει, τι θα κάνουμε. Έτσι είναι το ψάρεμα. Θα ψαρέψουμε σε λίγο ίσως πιο βαθιά και τώρα θα κάνουμε μερικές βολές. Λέγει εγώ κάνα στυράκι και είναι δρακενάκι. Ρε φαγκρί, έπιασα ρε. Ωραίο. Για απελευθέρωση. Το να κρατήσουμε ένα φαγκράκι άμα θέλει η μαμά σου το φάει και αυτά δεν με πειράζει καθόλου. Καταλαβες. Απλά την αρφά σκέψη το λίγο πιο γρήγορα άμα το θες. Κράτα το στίγμα για την καθετή. Δες εδώ. Αυτό είναι πιο μικρό. Πού είναι η μαμά σου? Άρα, τα άκοψε. Τα άκοψε. Και έκοψε το νήμα, τώρα φαντάζεσαι πόσο έτριψε. Ο φως ήτανε. Τι ήτανε. Ήταν μεγάλος, Και είναι και τριμμένο και το νήμα. Καλό ψάρι ήταν μόνο.
Αλλά παράμαλε και PR Noter. Και θα δεις τώρα τι θα του κάνω τώρα, περίμενε. Περίμενε. Εγώ δεν έχω ρόλο. Συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Στέλιο, άμα νομίζω ότι δεν είναι συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Όταν χάνεις ένα ψάρι πάντα είναι μια πικρία. Έτσι. Εντάξει, το ένα, ούτε το πρώτο είναι το τελευταίο. Παράμολο και θέτει 52. Ναι, και το PR Noter. Η PR Noter είναι εκεί μέσα. Και θέλω τώρα, τι θα του ρίξω τώρα, του βάλω ένα όκι τώρα, θα δεις θα πάθει. Θα δεις τι θα πάθει. Θα φάει τώρα. Όχι αυτός, ο άλλος, ο φίλος του. Θα του πάρω το φίλο του από δίπλα. Το κατάπιο όμως καλά, έτσι. Άρε όκι τώρα, βγάλε το φίδι από την τρύπα. Ρίξε άμα θες, αλλά μπορείς να χαζέψεις και τη μάχη με το ροφό. Ωραία, τώρα έχω πέσει τέλεια, αλλά... Αχ, τι με ροφέ. Ξαναβράχωσε ρε φίλε. Δηλαδή δεν το πιστεύω ρε εσύ αυτό. Και μεγάλο ψάρι τώρα πάλι Δεν γίνεται ρε εσύ αυτό. Τώρα τι κάνεις ουσία, περιμένουμε. Μήπως το ψάρι να μην έχει βραχώσει καλά. Τα ψάρια στην Βόρεια Ελλάδα θέλουν να σου κάνουν τη ζωή λίγο δύσκολη. Να σε κάνουν λίγο να υδρώσεις. Τώρα περιμένω λίγο οποιαδήποτε μικρή κίνηση στο καλάμι μου. Έλα. Περιμένω που λες οποιαδήποτε μικρή κίνηση τώρα του ψαριού να φύγει και να δούμε τι γίνεται. Βλέπεις τη μύτη τώρα. Ρε παιδί μου. Πάντως κατευθείαν εσύ. Οι συνθήκες είναι εσύ. Τι σου είπαμε για τις συνθήκες. Δεν σου είπα ότι τις συνθήκες ψάχνουμε. Είδες ότι βρεις συνθήκες και είναι τα ψαρική. Προσπαθώ όταν το ζωρίσω, αν δεν έχει βγει το ψάρι, να μην βάλω πολύ δύναμη. Γιατί αν βάλω πολύ δύναμη τώρα θα το κόψω μόνος μου. Από το τρίψιμο, καταλαβες. Οπότε θέλω να τη βάλω γλυκά τη δύναμη. Αν καταλάβω ότι το ψάρι βγαίνει, γιατί μου δίνει λίγο χώρο, σαν να έρχεται λίγο, βλέπεις. Δηλαδή σου πάει, σηκώνω λίγο το καλά μου. Απλά αν έχει μπει στην κεντρική του τρύπα, άστα να πάνε. Δεν θα βγει ποτέ. Αλλά πότε πρόλαβε ρε να μπει, δηλαδή είδες τι μάχη του έκανα εδώ. Το πήρα. Να. Έλα ρε. Έλα ρε. Σήκω ρε. Τον πήραμε. Τώρα πρέπει να το χαλαρώσω λίγο γιατί είχε βραχώσει και το πήραμε το ψάρι. Αυτός, να ξέρεις, απλά βράχωσε με τη μία. Ναι, ωραίο ψάρι, ναι. Να ξέρεις, είναι μικρό, απλά βράχωσε με τη μία σου. Να τον, από κάτω σου. Πήρα. Ναι. Τάκ. Και δεν έχει σκάσει κιόλας, Άντε. Κοίταξε. Τάκ. Σηκώνω το ψάρι μου. Το βάζω μέσα. Πρέπει να κάνω πεντάρι. Είναι μεγαλούτσικος, είναι βαρύς. Γενικά. Και είναι και θεοζώντανος.
Αν είχαμε κι άλλο σέι, θα σου έλεγα να τον αφήσουμε. Μιλάμε θεοζώντανες, έτσι. Ωραίο ψάρι είναι. Ωραίο ψάρι. Τριμμένο παράμαλο. Το βλέπεις. Και είναι, κοίτα πόσο τριμμένο. Έχει πάει σχετικά πάνω, ναι, το τρίψο. Μπήκε μέσα. Αλλά τα καταφέραμε. Ωραιότατα. Ωραία. Καλή αρχή, ναι. Well done. Είδες, οι συνθήκες όλη μέρα ψαρεύουμε, έχει ρεύματα. Βρήκαμε ένα απάνεμο σημείο εκεί πέρα, έτσι και λίγο να κόβει ο καιρός. Ο ήλιος είναι από εκεί, οπότε έχει και σκιές. Χάσαμε ένα ψάρι, πήραμε ένα ψάρι. Τέλεια. Μία σου και μία μου. Εγώ είπα θα πάρω το φίλο του, το έχω δηλώσει. Εδώ είναι όλο το βίντεο ρο από την αρχή. Με τις δηλώσεις με όλα. Ντασκάκι. Ναι. Να αυτή βγήκε στη στεριά. Για περιπολία. Να το ψάρι. Ναι. Είναι στην αγρίδα. Όχι. Τι? Δεν πιστεύω δηλαδή ότι είναι συναγρίδα, δεν ξέρω αν είναι συναγρίδα. Παλαμίδα. Μαγιατικάκι. Έλα καλό μου μαγιατικάκι. Να το δεις, μαγιάτικο. Μωρέ εσύ μου το πες. Μαγιάτικο. Εγώ δεν σ' άκουσα. Πανίστηκε μαγιάτικο. Για δώσε μου το να παγισωτή. Καλό μαγιατικάκι. Όμορφο. Μέσα. Πού θα το κάνω, ελεύθερωση? Δεν θα το κάνω απελευθέρωση? Όχι. Όχι. Ναι. Αλήθεια, όχι. Φάμε. Είναι μικρούλικο, μωρέ. Τι θα το φάμε. Άστο να ζήσει και έχουν ταλαιπωρηθεί τα μαγιατικά και τα καημένα. Τα έχει πιάσει το γρηγρί. Μαγιατικό. Μαγιατικό. Το ίδιο που ελευθέρωσα μου έφερε τον αδερφό του που είναι 1 κιλό παραπάνω. Θα ήθελε να είναι 1 κιλό παραπάνω. Είναι 1 κιλό. Έλα μαγιατικάκι. Αυτά, ναι ρε. Πολύ ωραίο ψάρι. Έλα ρε εσύ. Μετά να πιάσω 10 κιλά όμως. Αύριο ρε εσύ, αύριο δεν είναι η μέρα του ψαρέματος. Αυτά μετράνε στην αυριανή μέρα. Μείον. Τέλος πρώτης μέρας. Αν και είχαμε ακόμα λίγο ψάρεμα, αλλά έρχεται εκείνο εκεί το σύννεφο έντονο και ίσως είναι καλύτερα να βγούμε, να πάμε να φάμε το ροφό μας. Να το φάμε γιατί έχουμε κάνει και gym. Όχι γιατί... Βέβαια, αλλιώς δεν θα γινόταν. Αλλιώς δεν τρογόταν. Φαντάζεσαι και να μην τρώγεται ούτε τώρα. Αλλιώς θα τρώμε φόρτα μόνο. Και ούτε τώρα θα τρώγεται. Τέλος πάντων, και αύριο θα ξαναμπούμε κάποια στιγμή να ψάξουμε λίγο πιο πολύ τα κόκκινα και ό,τι γίνει. Πάμε να φτιάξουμε το ροφό τώρα και αύριο λογικά θα έχει μπονάτσα για να έχει τέτοια χρώματα ο ουράνος. Εδώ φιλετάρουμε με παρέα. Και αυτή έχει μπλε σημαδάκι στο κεφάλι γιατί είναι δίδυμες δύο ολόιδιες. Και πρέπει να ξεχωρίζουν αυτή που είναι κουφίκα. Δεν είναι πολύ πιθανό να μην το δούμε μόνο εμείς.
Αλλά θα πείτε πραγματική αντίδραση θα κάνετε. Δεν θέλουμε ψεύτικες Δεν θέλουμε ψεύτικες. αντιδράσεις. Ναι, αλλά... Εντάξει. Την ώρα που είπε για να το κάνει τόσο ψηλό με το... Λοιπόν, ναι. Παιδιά, για δοκιμάστε. Για πάμε. Για πάμε. Και να φάτε από όλα να έχει τα υλικά μέσα. Ναι, βέβαια. Γι' αυτό πρέπει να παίρνει μια πρινιά από εκεί. Και με το κουτάλι θα το κάνουμε. Για πες, πώς φαίνεται. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ισορροπημένο σε όλα του. Είναι ωραίο. Ναι, Υπέροχο. δεν ξεφεύγει τίποτα. Και το ψάρι εκεί, όπως πρέπει. Το πιο σημαντικό είναι σε όλα αυτά να μην σκεπάσει κάτι το ψάρι, γιατί είναι τόσο λεπτή η γεύση του. Που αν το Μάλιστα. σκεπάσει κάτι, Γι' αυτό έχει και δύο υλικά. Ναι. Κρεμμύδι κάσους. Ναι. Σας Εμένα άρεσε? μου άρεσε πάρα πολύ. Το ξηρό καρπό φοβήθηκα λίγο όταν τον έριξες. Αλλά είναι τέλειος εσύ. Αυτό δεν επικαλύπτει καθόλου το ψάρι, καθόλου. Αυτό καλά. Δεν ξέρω, το Γιώργο θα Έχει γίνει καλή αρχή. Έχει γίνει καλή αρχή. Σε λίγο θα δούμε τέτοιο. Ορίστε, κατευθείαν κατευθείαν από Λονδίνο. Από το City του Λονδίνου. Ας το πάρω κι αυτό. Οπότε έχουμε λεμονάκι. Εκεί πέρα θα το βάλει. Κάνουμε το τσίπουρο αυτό. Το είναι από τα φίλια Αλεξάνδρειας το μουσκάτο. Μουσκάτο Αλεξάνδρειας, μας το πουλάει. Φυσικά αυτές κάνουν τα μικρή αυτά τα στρόγγυλα. Πραγματικά εξαιρετικό. Εξαιρετικό τσίπουρο. Έχει βάλει και στα δύο ποδιά. Έβαλε για όλους και τα ίδια. Αφού τα πένατε πέντε χρόνια. Είχε πρόβλημα σπονδυλική στήλη. Έχει σαν σκολίωση. Ξέρω εγώ τι Το έχει. βλέπεις. Είναι ζιγζάκ η σπονδυλική στήλη. Πώς είναι. Δεν είναι ευθεία. Και εδώ το βγάλατε, το παρατηρήσατε. Ναι. Α, Φαινόταν. γι' αυτό ήταν. Έχει σκολίωση το καημένο. Δεν ξέρω τι έχει. Σήμερα ξεκινάμε κοντά σε 9 η ώρα. Θα ψάξουμε γύρω στα 20-30 μίλια πιο μακριά. Οπότε σήμερα θα πάμε για κυρίως κόκκινα. Με στόχο να πιάσουμε, εγώ έχω πιάσει προσωπικά μέχρι 8 κιλά κόκκινο. Οπότε ίσως να καταφέρουμε να πιάσουμε κάτι μεγαλύτερο ίσως. Αλλά και με τα μικρότερα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Βλέπεις τα παιδιά μιλάνε σιγά σιγά να μην χαλάσει το βίντεο. Καλημέρα Μανώλη. Καλημέρα. Είμαστε έτοιμοι. Γεια. Το περιτριγυρίζει σου λέω. Ναι, φαίνεται πάντως εδώ που κάτι. Αλλά δεν ξέρω τώρα, αυτά μπορεί να είναι και μικρά ψάρια, έτσι. Το πρώτο κομμάτι βρήκαμε δύο ψαράκια. Κάτι έγινε. Να το φέρεις. Έλα να το πάρεις. Μαζεύουμε. Κεφάλι λέγεται αυτό. Κεφάλι, παρακέφαλο. Αλλά πάμε. Πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο στο τι κίνηση. Βρισκόμαστε. Τι έχεις πιάσει ρε παιδί μου. Για να δούμε. Φαγκράκι. Λες, Τσαουσάκι. λες να έχει κάτι τέτοιο. Κάτι αξιόλογο. Κάτι είναι φαγκράκι τσαουσάκι είναι πάντως. Έχει σαν λαγοκέφαλο. Μ' αρέσει το άκι. Είτε άκι 1 είτε άκι 2. Για αυτό λίγο πλάι ένα τσαουσάκι. Ναι. Ναι. Φέρνε. Όπα. Εδώ, από έχει φαγκράκι. Όπα. Κάνουμε. Ορίστε. Όλη τόση ώρα για να δεις τι ψάρια ήταν αυτά δύο που χτυπήσαμε που σου λέω ότι είναι μικρά. Είναι αυτά εδώ τα ψάρια. Καλή αρχή. Χαλάρωσε του λίγο όποτε μπορείς. Λίγο. Να σου παίρνει λίγο φρένο. Άτονα Στέλιος. Δεν παλεύεται σου λέω, εγώ ξέρω γιατί τον εβάζω να ρίχνει.
Πλάκα, πλάκα. Να βγάλουν και ψάρι. Κοίτα στα αστεία τι μπορεί να συμβεί. Από το πουθενά δηλαδή. Ωραία, φίλε. Τι ψάρι λες στην Στέλιο? Αγκράκι νομίζω. Αλλά δεν έχω άποψη από αυτά τα πράγματα. Θες να φέρεις την απόχη? Τώρα το πύχη. Καθώς με το καλάμι και λέει τσιμπάει. Και ο άλλος κοιτάει να... Τσιμπάει. Ας το κάτσε εκεί. Να έχω εσύ. Εγώ θα μου πω. Γελά προς τα μένα. Προς τα μένα. Εκεί. Ένα λιθρινάκι. Από... Δεν το Στέλιο. Ωραίο λιθρίνι. Ωραίο λιθρίνι. Κοίταξε να δεις τι μπορεί να συμβεί. Και λιθρίνη να βγάλω. Δηλαδή εντάξει, πολλά έχουν δει τα μάτια μου. Με αυτό μου φέρνει τρόμο. Ρε. Άσου με σκαρμέ. Σκαρμός. Άρε άτιμο. Κοίτα. Το είδες? Κάτι μου δεν δαγκώνει εκεί πέρα. Το δάγκωσε του σκαρμού. Αλλά ξέρεις τώρα, έχει καρφώσει, έχει πολλά αγκίσια και μπορεί να έχει καρφωθεί ο σκαρμός με κάποια από τα αγκίστια και δεν μπορεί να το πιάσεις. Να. Θα γεννούμε, δεν ξέρω. Δεν πάρει τον κολλιό. Ωραία φίλε. Πήγε να μου πάρει τον κολλιό, ρε. Όχι. Κοίτα ρε που ήθελα να πάρει το... Αυτό το ψάξεις την νόστιμο που είναι? Ναι, είναι καλό ψαράκι. Και το λυπάμαι, μα στεναχωριέμαι. Γιατί κάνει ένα Ναι, σαν γουρούνι κάνει. Μιλάμε, ωραίο ψάρι. Ωραίο. Πολύ όμορφο. Ποια είναι? Ξέρεις γιατί λέγεται Χριστόψαρο, Ξέρεις γιατί λέγεται Χριστόψαρο? Γιατί το πιάσε ο Χριστός από εδώ. Από το τέτοιο, Από τις βούλες εκεί. Γι' αυτό και το ονομάσανε Χριστόψαρο. Και έγινε και κάτασπρο. Ωραία σκορπίνα. Για πριν είδες τώρα. Έχω αρχίσει και πιάνω όλα τα είδη. Έχουν πιάσει και το άλλο σκορπίδι. Δεν μπορείτε να πείτε. Το μόνο που μας λείπει είναι το τσαούσι. Παλά. Μάνο, καλό ψάρι. Βγάλω κάμερα. Ναι, βάλει, να η κάμερα, εδώ είναι. Τώρα όση ώρα μένει στο βυθό, θα δούμε πόσο καλό είναι. Μέχρι στιγμής δεν το έχουμε σηκώσει καθόλου, έτσι. Ναι. Ναι. Και δεν ξέρει πώς. Καθόλου. Όσο πιο πολλή ώρα, τόσο μεγαλύτερο ψάρι. Είναι απλά τα πράγματα. Αυτό. Όσο πιο πολλή ώρα κάνουμε, να το σηκώσουμε. Παίρνεις μέτρα? Ναι, παίρνω. Έχω αρχίσει και παίρνω. Δεν είναι 6 κιλά ψάρι για να σε καθησυχάσω. Όχι, Όχι. είναι 10. Όχι. Ενώ δεν είναι πάνω από 6 κιλά το ψάρι. Αν και δεν ξέρω για καθόλου αυτό το ευκάστον το μηχανισμό. Ποια είναι, Δεν το γνωρίζω πώς δουλεύει, τι κάνει, δεν... Ούτε τα φρένα το ξέρω πάρα πολύ καλά. Τσάουσι πάντως είναι. Τσάουσι, κάνα 2 κιλό. Όχι. Παραπάνω. Όχι, 2 κιλό, ναι. Έχουμε φύγει από τα 2, αλλά έχουμε πέσει από τα 6.
Είμαστε μεταξύ 2,5 και 4. 2,5 και 4. Πίσω, άμα θες να το μαζέψεις, δεν με πειράζει. Αλήθεια. Όχι. Θες να το πάρεις? Δεν είναι Πάρε το. Έλα από εδώ. Όμορφα, γλυκά, έτσι. Να. Πάρε εδώ, μανιβέλα. Πάμε, γύριζε. Μην τη σταματήσεις. Εκεί. Ωραίος. Πώς πάει? Πάρα πολύ Τι ωραία. έχεις πιάσει? Το ίδιο με εμένα. Έχω πιάσει εσένα μάλλον αγκαλιά, έχω πάρει αγκαλιά και συνεχίζω να τελειώνω ότι έχεις πιάσει. Έλα μάλλον να δεις το ψάρι. Έλα μάνα, έλα μαζευτείτε εδώ. Μαζευτείτε γύρω μου. Είναι μια τελετή. Πάντως, πάντα έλεγα ότι είναι θεατρικό αυτό που κάποια στιγμή κάποιο ζορίζει να ανεβάσει το ψάρι, αλλά τελικά δεν είναι. Και έχω φέρει και τα περισσότερο κομμάτι. Έτσι, και την αγωνία την αρχική την πέρασα εγώ μόνος μου. Δεν είναι, δηλαδή αρχίζουν Μόνο να την πιάνουν τα πέρασα χέρια την σου. αγωνία. Αρχίζουν να πιάνουν τα χέρια σου. Την αγωνία μου να ξεκολλήσει το ψάρι το βυθό, μόνο εγώ την ξέρω. Τώρα, άμα σου έρθει πιο γρήγορα, πρέπει να μαζέψει πιο γρήγορα. Γιατί μπορεί να σκάει τώρα. Να το τσιτάους μας. Σιγά. Φαγκρί είναι, παιδιά. Ωραίο φαγκρί. Όπα. Ωραία, φίλε. Πάμε να πιάσουμε ένα ωραίο φαγκρί σήμερα. Εντάξει, ορίστε. Ένα φαγκρί κοντά στα 20 κιλά. Είναι σίγουρα 3 ψάρι. Πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Μπράβο στην ομάδα. Well done. Λοιπόν, ορίστε μας. Το ψάρι μας. Ένας ωραίος φάγκρος. Πού είναι το ψάρι σου? Εμφανιστεί τώρα. Το άκουσα. Δεν θες ακόμα καμία 33 μέτρα. Όταν σου χαλαρώνει, μάλλον πιο γρήγορα. Χαλάρωσε, ναι. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Όταν πάει να χαλαρώσει, ναι. Το κατάλαβα. Όταν πάει να σου χαλαρώσει, πιο γρήγορα. Να το ψάρι. Φαγκρί. Φαγκρί. Εδώ. Όπα. Α, το φαγκράκι. Έχουμε κάνει την πιο ωραία ποικιλία ψαριών. Κάνει Ναι. πιάτο με τα όλα. Νομίζω να φαίνεται το Άγιο Όρος. Μακριά, Αλλά σήμερα, παιδιά, μπορεί να μην βρήκαμε πολλά κομμάτια, αλλά πιάσαμε πολύ ωραία ποικιλία ψαριών. Μπορεί να μην στη μεταφέραμε όλη την ποικιλία ψαριών, αλλά μπορεί να σας δείξουμε στο τέλος πώς είναι τα ψάρια μας. Και πάμε να κάνουμε τον υπόλοιπο ροφό γιουβέτσι. Οπότε φύγαμε. Αυτό. Στέλιο, θα μας δείξει τι ψάρια πιάσαμε? Βέβαια, αμέσως. Σας κάνω ωραία δείξαμε. παρουσίαση. Κάνουμε παρουσίαση. Για Κάτι τους- μπαλάδες. Λοιπόν, Στα 150 όλα αυτά, έτσι. αυτά τα γουρλωτά μάτια δεν είναι επειδή δεν τον καζούλι. Είναι επειδή είναι μπαλάς. Έχει πολύ μεγάλη ποικιλία ψάρι. Είναι μουσμούλι. Έτσι το λέτε μουσμούλι εδώ, ναι. Εμείς το λέμε μπαλά. Κάθε περιοχή, αλλά είναι το ίδιο ψάρι που λέμε και εσείς και εμείς. Μουσμούλ. Λοιπόν, λέμε αλλιώς. Ναι, θέλω να πω ότι εμείς το λέμε. Το είναι μουσμούλι. λοιπόν, ήμουν Ένα μεγάλο χρηστό ψάρο. Πολύ ωραίο. Μπορεί να είναι και 2 κιλά αυτό. Πολύ ωραίο ψάρι. Ένα μεγάλο φαγκρί. Ένα λιτρίνι. Ένα λεφτρίνι, Μία ωραία σκορπίνα. μία ωραία σκορπίνα. Κάποια πελαόρτια εκεί πέρα, αυτά εμείς τα λέμε πελαόρτια. Πελαόρτια, αυτά. Και κάτι τέτοιο, εντάξει. Άλλα μας. Μια χαρά. Πάω να συνεχίσω το Τέλεια. να το δω. Ένα κοντινό λίγο το... Εδώ, κοίτα. Βλέπεις. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Υπάρχει ένας φόβος στην κοινότητα. Μη θα με γνωρίσουν περισσότερο ως μαγείρα παρά ως ψάχνω. Και αυτό θα έχει μπλέξει. Κάτσε να δοκιμάζει, δεν θα μας αρέσει. Θα έχει μπλέξει η κατάσταση. Άσου το. Και χθες έτσι έλεγες Βλέπεις τι τρώει και έχω πάει και είχαμε μπερδευτεί. Είμαστε. Ας αφηνίσεις και λίγο η κάμερα. Μπορεί να ίσως καταφέρεις να περάσει λίγο η... αποτυπώσεις και άρωμα σε αυτή τη φωτογραφία.
Πάμε να κλείσουμε αυτό το υπέροχο τριήμερο που μπορεί να μην βρήκαν πολλά κομμάτια. Είναι δύσκολο το παιδό, παιδιά. Είναι πολύ νέτο. Όχι ότι δεν κάναμε την πλάκα μας και δεν περάσαμε ωραία. Ίσα ίσα. Και ενώ ψήνει τη σκορπίνα μας τα κάρβουνα μαζί με ένα λιθρινί και κάτι άλλα. Δείτε αυτή τη μαγευτική εικόνα εδώ.